Εσείς είστε έτοιμοι όλοι, δώστε μας ένα ok. Μισό λεπτό, λίγο μισό. Γράφουμε. Ωραία, έχετε ok από όλους. Τέλεια, πάμε. Υπουργέ, μόλις βραβεύσατε μια γυναίκα η οποία ζει περισσότερα χρόνια με τη φωτή της καρδιά παρά με την πραγματική της. Ήρθαμε σήμερα εδώ για μια ηρωίδα. 25 χρόνια ζει με τη μεταμοσχευμένη καρδιά. Όμως δεν ήρθαμε εδώ μόνο για εκείνη. Ήρθαμε εδώ γιατί το Υπουργείο Υγείας ξεκινάει με την κατάθεση νομοσχεδίου που έχουμε την επόμενη εβδομάδα στη δημόσια διαβούλευση. Μια νέα μεγάλη προσπάθεια για μεταμοσχεύσεις. Αφού υιοθετήσαμε και πιστεύουμε θα επιλύσουμε όλα τα θεσμικά αιτήματα του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, θα κάνουμε το μεγάλο επόμενο βήμα και να πείσουμε τους Έλληνες να μεταμοσχεύσουν την ζωή. Πώς θα τους πείσετε να γίνουν δουλειές στο πρόγραμμα? Γιατί σε αυτό είμαστε λίγο πίσω όσον αφορά, όπως μας είπε και ο γιατρός, στους συγχρονισμούς στο εξωτερικό, είμαστε πίσω στον συγχρονισμό τόσο, όχι τόσο στην τεχνογνωσία. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι δεν έχουμε καταφέρει να πείσουμε τους Έλληνες, οι οποίοι είναι ένας πολύ φιλόκομος λαός, πόσο σπουδαίο πράγμα είναι η συντονιστική οργάνωση. Νομίζω ότι με αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα στο νομοθετικό επίπεδο για να άρουμε κάποιες παρεξηγήσεις με το παρελθόν. Αλλά και την εκστρατεία που θα κάνουμε αυτό θα αλλάξει. Οι Έλληνες θα γίνουν πρωτοπόροι της μεταμοσχεύσης. Για την πεζή πραγματικότητα λοιπόν. Να ρωτήσουμε λοιπόν σε ποιο στάδιο βρίσκονται οι συναντήσεις με την Τρόικα, οι συζητήσεις σας. Σήμερα είχαμε με την Τρόικα. Όχι, κανένα διέξοδο δεν υπάρχει. Οι συναντήσεις με την Τρόικα προχωρούν. Και ο Σταδωρόπουλος είναι ο γιατρός που και μεταμόσχευσε. Έλα εδώ. Γιατρέ, ελάτε εδώ να το πείτε στον Υπουργό. Εγώ θα τους άξω. 25 χρόνια πριν, λοιπόν, 25 χρόνια πριν, είναι μια πολύ μεγάλη και ένα δώρο ζωής κάνετε. Ναι, πραγματικά. Όλα αυτά ξεκινούν από ένα ζητούμενο. Οι δόντες. Και αν είναι κάτι να περάσουμε στον κόσμο, είναι η δωρεά οργάνωση. Γιατί υπάρχουν όργανα. Υπάρχουν μεγάλες ανάγκες που δεν καλύπτονται, θα υπάρχουν. Υπάρχουν όμως και πρέπει να αξιοποιηθούν. Κύριε Σταδωρόπουλο, μιας και έχετε τον Υπουργό δίπλα σας, τι πρέπει να κάνουμε εμείς ως κράτος για να πάμε ένα Όπως βήμα είναι πιστοποιημένο παραπάνω? σε όλη η ιστορία, όπως λέγαμε και πριν, είναι ο συντονισμός. Για να περάσει να δούμε στον κόσμο ότι σβήστηκε η φιλοξία. Είναι, δεν είναι. Υπάρχει μια έννοια κλειδί. Ευπατικός θάνατος. Πρέπει όλοι να καταλάβουν τι σημαίνει. Και ιατρικά και νομικά είναι το θέμα. Και θρησκευτικά. Από εκεί και πέρα, ζωή είναι. Νομίζω με την άλλη κάτι θέλω να νομοσχέδιο που λέγαμε. Λύνουμε και τα θέματα της οικογενειακής βουλής που θα είναι μια κατηγορία. Αναφέρουμε το επίδομα για τους νοσηλευτές και τους γιατρούς που είναι αυτοί που ψάχνουν και βρίσκουν τους κατάλληλους τρόπους για να προχωράμε τα προβλήματα. Πιστεύουμε ότι έχει έρθει η ώρα ο Έλληνας να δείξει φιλότιμο σε αυτό το επίπεδο. Προφανώς υπάρχει. Η κυβέρνηση θα κάνει παρά τις δυσκολίες εποχής το μέγιστο που μπορεί να δημοσιεύσει. Είναι η πρώτη προτεραιότητα για την πολιτική μας. Πάμε τώρα. Έχουμε τα πεζά, έχουμε τα ψτρόικα. Τα καθημερινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην πεζή πραγματικότητα πάλι. Λοιπόν, να μιλήσουμε πολύ λόγος για αδιέξοδο στις σχέσεις σας με την Τρόικα. Δεν υπάρχει κανένα αδιέξοδο. Οι διαπραγματεύσεις γίνονται κανονικά, συμφωνία ασφαλώς θα υπάρξει. Η Τρόικα δεν μπορεί και αυτή και αναγνωρίζει την πολύ μεγάλη πρόοδο που έχει κάνει η χώρα. Βεβαίως η διαπραγμάτευση είναι επίπονη. Ήδη έχουμε καλύψει το μεγαλύτερο μέρος της διαδρομής για να μην ανησυχείτε. Και ότι σας είπε ο Τόμψεν ότι τον απογοητεύσατε. Ο κύριος Τόμψεν πράγματι κάποια στιγμή διαπραγμάτευση ήταν λίγο οξύς, αλλά μετά επανήλθαμε στην πραγματικότητα. Το Υπουργείο Υγείας που ξαναγνώρισε και ο κύριος Τόμψεν και η Τρόικα στην αξιολόγησή της έχει κάνει τους τελευταίους 8 μήνες πράγματα τα οποία κανείς δεν περίμενε ότι μπορούμε να έχουμε επιτύχει. Άρα, εσείς είστε απογοητευμένοι με την Τρόικα. Η Τρόικα είναι ένα αναγκαίο κακό για την χώρα αυτή τη στιγμή. Εγώ θέλω η χώρα μας να γίνει ξανά η κανένα στέκει στα πόδια της και να μην έχει ανάγκη ούτε την Τρόικα ούτε κανέναν άλλο. Αυτό όμως για να γίνει πρέπει να γίνει μεταρρύθμιση. Και πρέπει να τις κάνουμε γρήγορα και με θάρρος. Και ένα νέο μνημόνιο ίσως. Δεν χρειάζεται ένα μνημόνιο, διότι μετά τη διαθέτηση του χρέους μας η Ελλάδα μπορεί να τα ανοίξει από τις αγορές ξανά όπως και πριν. Σε κάτι πιο ανθρώπινο, περιμένετε δεύτερο παιδί. Πώς νιώθετε? Σε μια εποχή δύσκολη, εσείς με τολμάτε λοιπόν και δεύτερο παιδάκι. Τολμάμε, δεν μπορούμε να υποτολμάει στην Ελλάδα, να τολμούν περισσότερο. Μας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάνει αυτό περισσότερο ευαίσθητο. Είναι ευαίσθητο από τη φύση μου. Τους άλλους όλοι μας ευαίσθητοι. Το θέμα είναι να μπορούμε να ιεραρχήσουμε τις ανάγκες μας, διότι το κράτος μας δυστυχώς δεν έχει άπειρα λεφτά. Μα κάναμε τα ίδια, μοιράζαμε αυτό και τους όποιους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.